Γιατί πρέπει να είμαστε διχασμένοι? Γιατί πρέπει να αποφασίσουμε ένα ναι ή ένα όχι σε ένα ερώτημα που δεν ισχύει, γιατί θα έρθει ένα χειρότερο? Κι αν η απόψη μου είναι ναι στα μαλακά ναρκωτικά και όχι στα σκληρά, τι πρέπει να απαντήσω? Γιατί πρέπει να υφίσταμαι bullying κάθε φορά που θέλω να πω στη Eurovision? Οι Έλληνες πρέπει να αποφασίσουμε τι θέλουμε, όχι για το δημοψήφισμα, αλλά για το Eurovision που έρχεται. Έχω θυμό, απογοήτευση, απελπισία, γιατί πήγα 2 φορές στη Eurovision, αλλά το χρυσό το έφερε η Έλενα. Οι θυσίες μου δεν απέδωσαν, γιατί παρά τις στερήσεις βρέθηκα σήμερα στο χειρότερο σημείο. Δεν πατάω πια στην Κέρκυρα, γιατί μου πετούν σάπια κουμκουάτ και μου φωνάζουν αντίο ρουβάκι, σεξ σύμβολ βαροφάκι. Όλη η Ευρώπη έχει ευθύνη, αλλά μόνο η Κύπρος μας δίνει 12. Σήμερα, έχοντας δουλέψει σκληρά για να φτιάξω μια τεράστια περιουσία, πιστεύω πως πρέπει να μείνουμε Ευρωπαίοι, γιατί θα χάσω τις καταθέσεις μου. Η Eurovision είναι λέξη ελληνική. Ψηφίζουμε yes για την Ελλάδα. Θα λέγω αλλά κουμπάρα. Αισθάνομαι